Πολλές φορές συμβαίνουν στη ζωή μας πράγματα που μπορούν να μας επηρεάσουν άλλους προς το καλύτερο και άλλους στο χειρότερο. Έτσι και στη σημερινή μας ιστορία, στο σημερινό μας παραμύθι, συνέβησαν πράγματα που επηρέασαν όλο το λαό του βασιλείου για πολλά χρόνια. Επηρέασαν με τραγικό τρόπο τόσο τους ανθρώπους του βασιλείου όσο και τον ίδιο τον βασιλιά. Μια φορά και έναν καιρό, όπως λένε οι ιστορίες των παλιών, ήταν ένα βασίλειο στα βάθη της Ανατολής που σαν και αυτό μπορεί κανείς να βρει μόνο στα παραμύθια. Θα μου πείτε, για ποιο λόγο ένα τέτοιο βασίλειο κανείς μπορεί να το γνωρίσει μόνο στα παραμύθια? Αχ, γιατί ένα τέτοιο βασίλειο, έναν τέτοιο βασιλιά, κανείς μας δεν έχει γνωρίσει ακόμα. Τι τον έκανε τόσο ξεχωριστό έναν τέτοιο βασιλιά? Είχε αυτός ο βασιλιάς μια καρδιά τόσο γεμάτη για τους ανθρώπους του βασιλείου του, που ποτέ κανείς άνθρωπος σε εκείνο το βασίλειο δεν είχε διαμαρτυρηθεί για κάτι. Δεν αισθάνθηκε μήτε φόβο, μήτε αδικία, μήτε πείνα. Κάθε Σάββατο λένε πως άνοιγαν οι πύλες του ανακτόρου και κάθε άνθρωπος είτε ήθελε να ζητήσει κάτι, είτε ήθελε να πουλήσει κάτι, απευθυνόταν κατευθείαν στο βασιλιά και εκείνος έδινε λύσεις σε όλα τα προβλήματα των ανθρώπων. Έρχονταν πετράδες και ξυλουργοί για να επισκευάσουν τις ζημιές του παλατιού και αυτός έβαζε τα ρούχα της δουλειάς και τους βοηθούσε χωρίς ποτέ να παραπονεθεί για κάτι. Έρχονταν οποροπόλες για να του πουλήσουν την πραμάτια τους και εκείνος αγόραζε τα πάντα, πληρώνοντας διπλά και τρίδιπλα. Νεαρές κοπέλες του έφερναν λουλούδια και το παλάτι μύριζε συνεχώς άνοιξη, τόσο που για όλο τον κόσμο ήταν απέρατη χαρά να βρίσκονται σε αυτό και δίπλα στο βασιλιά τους. Τις Κυριακές το παλάτι ήταν γεμάτο με τεράστια τραπέζια, όπου επάνω μπορούσε να βρει κανείς φαγητά λογιών, ψητά αλλά και γλυκά. Το δε κρασί έρε άφθονο. Έτσι μαζεύονταν οι άνθρωποι του βασιλείου και πρώτα, αφού χωρίζονταν σε ομάδες, έπαιζαν το αγαπημένο τους παιχνίδι. Στο παιχνίδι αυτό είχαν δικαίωμα να χρησιμοποιούν μόνο τα πόδια τους.
Έτσι, οι πιο δυνατοί μπορούσαν να στείλουν το τόπι μακριά. Οι πιο αδύναμοι στα πόδια πάλι δεν έχαναν, αφού ο βασιλιάς τιμούσε και τους κερδισμένους αλλά και τους χαμένους. Ύστερα και προτού καθίσουν στο τραπέζι για να φάνε όλοι μαζί, πιάνονταν σε κυκλικούς χορούς. Σε πολλούς από αυτούς μάλιστα ο βασιλιάς ήταν ο πρωτοχορευτής. Όλοι έμεναν με ανοιχτό το στόμα στα τσαλίμια του και όλες οι κοπέλες παρακαλούσαν το Θεό να τη ζητήσει να χορέψουν μαζί του. Πάντα βοηθούσε τους φτωχούς και τους κατατρεγμένους. Έδαζε τα παιδιά των φτωχών και όχι μόνο, αλλά στη συνέχεια τους έβρισκε και δουλειά για να δουλέψουν και να ζουν με αξιοπρέπεια. Έστελνε τους γιατρούς του παλατιού στους άρρωστους για να τους θεραπεύσει. Έτσι, κάθε μέρα όλοι εκείνοι οι άνθρωποι σήκωναν τις σκούπες τους ψηλά στον ουρανό και εύχονταν με όλη τους τη δύναμη να ζήσει ο καλός μας βασιλιάς, γιατί ένα βασιλιά σαν αυτόν δεν είχαν γνωρίσει ποτέ στη ζωή τους όλοι. Εκείνος ο βασιλιάς είχε και μία ακόμη μεγάλη αγάπη, τα άλογα. Μικρό παιδί ήταν ακόμα όταν τον ανέβασαν πάνω σε ένα θεόρατο άλογο και εκείνος, χωρίς να φοβηθεί ούτε στιγμή, αρπάζοντας τα γκέμια, κατάφερε και το ηρέμησε. Μάλιστα έγινε το προσωπικό του άτι και με αυτό κέρδιζε αργότερα σε όλους τους ιππικούς αγώνες που διοργάνωνε κάθε χρόνο. Μια μέρα ο βασιλιάς βρίσκονταν στη μέση στο παλάτι στην αίθουσα του θρόνου μαζί με όλους τους υπουργούς του και τους αξιωματικούς του και συζητούσαν τα θέματα του βασιλείου. Ξάφνου άνοιξαν διάπλατα οι πόρτες και μπήκαν μέσα κάποιοι άνθρωποι του βασιλείου ζητώντας ταπεινά συγγνώμη για τη διακοπή. Αλλά φιασμένοι και φοβισμένοι καθώς ήταν, έτρεξαν μπροστά του και αφού γονάτισαν φώναζαν: «Πολυχρονεμένε μας βασιλιά, συγχώρα μας που μπήκαμε έτσι με τα βρώμικα ρούχα μας, αλλά μεγάλη συμφορά μας βρήκε. Τι πάθατε και γιατί είναι έτσι ξεσκισμένα τα ρούχα σας? Μιλήστε». «Ένα θεριό, ένα τεράστιο λιοντάρι μπήκε στο κοπάδι μας και κατατρώει τα ζωντανά μας. Βοήθησέ μας να το σκοτώσουμε. Αν φάει τα ζωντανά μας θα χαθούμε κι εμείς. Βοήθησέ μας». Χωρίς να χάσει χρόνο, δίνει αμέσως εντολή να σελώσουν το άλογό του και πήρε μαζί του το τόξο του φτιαγμένο από ξύλο αγριοτριανταφυλλιάς και το σπαθί του, ανέβηκε στο άλογο και ξεχύθηκε στους αγρούς για να βρει το θεριό. Από πίσω του και όλη η ακολουθία του, εκεί στις παρυφές του δάσους, και καθώς πλησίαζε προς αυτό, στάθηκε για λίγο μήπως βρει το θεριό και το ευνηδιάσει και το σκοτώσει με ένα χτύπημα. Μα αλίμονο, ο αέρας φυσούσε αντίθετα και πρώτο το θεριό κατάλαβε τον ερχομό του βασιλιά. Χύμιξε πάνω στο άλογο και με τα κοφτερά δόντια και νύχια έριξε το άλογο κάτω και μαζί με αυτό και το βασιλιά. Και συφορά πλάκωσε με το βαρύ του σώμα το βασιλιά και το πόδι του βρέθηκε ανάμεσα στο άλογο και τα κοφτερά βράχια. «Αχ!» φωνή μεγάλη έβγαλε ο βασιλιάς. Έτρεξαν οι ακόλουθοι, γυμνώσαν τα σπαθιά τους, κύκλωσαν το ζώο και το σκότωσαν. Έτρεξαν στο βασιλιά τους να το βοηθήσουν, μα ήταν πια πολύ αργά. Τον πήγαν στο παλάτι, φώναξαν τους καλύτερους γιατρούς να το θεραπεύσουν. Αυτοί έφτιαξαν γιατρικά και αλυφές, μα όλα του κάκου. Το πόδι του βασιλιά είχε γίνει 1000 κομμάτια
και ποτέ ξανά δεν μπορούσε να περπατήσει όπως περπατούσε μέχρι τώρα. Ο βασιλιάς τώρα πια θα μπορούσε να περπατήσει μόνο πάνω σε δεκανίκια. Και οι μέρες περνούσαν και όσο περνούσαν τόσο ο βασιλιάς, κλείνοντας τον εαυτό του, οι πόρτες του παλατιού έκλεισαν, σφάλισαν για τους ανθρώπους του βασιλείου. Κανείς δεν νοιαζόταν πλέον για τους φτωχούς και τους κατατρεγμένους. Η καρδιά του βασιλιά σκλήρινε, σφίχτηκε, έγινε πέτρα και άρχισε να βάζει φόρους και άλλους φόρους, τόσους που δεν μπορούσαν πλέον να πληρώσουν. Κάποια στιγμή οι τελάλιδες του παλατιού ξεχύθηκαν στους δρόμους και άρχισαν να φωνάζουν: «Ακούσατε, ακούσατε! Από αύριο το πρωί όλοι οι άνθρωποι αυτού του βασιλείου θα περπατούν μόνο πάνω σε δεκανίκια. Όποιος πιαστεί να μην περπατά πάνω σε δεκανίκια θα του πάρουν το κεφάλι». Έτσι, από εκείνη την ημέρα όλοι, μα όλοι, άντρες, γυναίκες, παιδιά, γέροι, νέοι, άρρωστοι και υγιείς άρχισαν να περπατούν μόνο πάνω σε δεκανίκια. Και ήταν να τους βλέπει κανείς και από τη μια να γελάει και από την άλλη να κλαίει. Σκεφτείτε και πείτε μου, μπορεί κανείς να κάνει τις δουλειές του πάνω σε δεκανίκια? Μπορεί ένας γεωργός να οργώσει πάνω σε δεκανίκια? Μπορεί ένας ψαράς να ψαρέψει πάνω σε δεκανίκια? Μπορεί ένα παιδί να παίξει πάνω σε δεκανίκια? Και οι μέρες γίνηκαν εβδομάδες, οι εβδομάδες μήνες, οι μήνες χρόνια, και εκείνοι οι άνθρωποι ξέχασαν πως είναι να περπατά κανείς πάνω στα δυο του πόδια. Κάποιοι μάλιστα συνήθισαν τόσο πολύ τα δεκανίκια τους που άρχισαν να τα στολίζουν με πολύχρωμα λουλούδια και να τα τίνουν με χρυσάφι. Οι παλιοί έφυγαν και πήραν μαζί τους και την ιστορία του βασιλείου αυτού. Τα παιδιά τους δεν είχαν δει ποτέ τους πως είναι ο άνθρωπος να περπατά στα δυο του πόδια. Ώσπου μια μέρα πέθανε ο μικρός στην ψυχή του βασιλιάς. Τότε ένας γέρος ερημίτης που ζούσε βαθιά μέσα στο δάσος και περπατούσε πάνω σε δεκανίκια μόνο όταν χρειαζόταν να αγοράσει λίγο αλεύρι και λίγο ρύζι από το βασίλειο, τόλμησε για πρώτη φορά, ύστερα από χρόνια και χρόνια, να περπατήσει μπροστά στους χωριανούς του με τα δυο του πόδια χωρίς τα δεκανίκια. «Κοιτάξτε, κοιτάξτε», με έλεγε, «ποτέ δεν ξέμαθα να περπατάω γιατί είναι μέσα στη φύση του ανθρώπου να θέλει να στέκεται ορθώς. Προσπαθήστε κι εσείς, μπορείτε. Ο βασιλιάς σας πέθανε, δεν έχετε τίποτε άλλο να φοβηθείτε». Κάποιοι από τους πιο νέους πέταξαν τα δεκανίκια και προσπάθησαν να περπατήσουν, όμως δεν τα κατάφεραν. Έπεσαν στο χώμα γεμίζοντας πληγές. Οι υπόλοιποι τον πήραν με τις πέτρες και τον έδιωξαν από το χωριό. Εκείνος, γυρνώντας στην καλύβα του με σκυμμένο το κεφάλι, είχε καταλάβει πως όταν κάποιος είναι σκλάβος μιας ανημπόριας ανύπαρκτης για τόσο πολύ καιρό, δεν μπορεί να γίνει ελεύθερος από τη μια στιγμή στην άλλη. Θα πληγωθεί, γιατί η τόλμη δεν αρκεί. Χρειάζεται και υπομονή και επιμονή και πειθαρχία η ελευθερία. Και κανένας δεν μπορεί να σου την επιβάλλει αν βαθιά μέσα σου δεν τη λαχταράς. Όμως, το ίδιο εκείνο βράδυ, μόλις έπεσε το σκοτάδι, ο ερημίτης άκουσε έναν ήχο.
κάτι σαν σούρσιμο φύλλων στο κατόφλι του. Πίστεψε πως ήταν ο αέρας και δεν σάλεψε, αλλά σε λίγο ο ήχος ξαναγύρισε και έγινε χτύπος στην πόρτα του. Σηκώθηκε, ξεμαντάλωσε και είδε αρκετά ζευγάρια μάτια ανθρώπων να του κοιτούν. Ήταν νέοι άνθρωποι από το χωριό που εκλιπαρώντας του είπαν «Δάσκαλε, μάθε μας να περπατάμε στα δυο μας πόδια χωρίς τα δεκανίκια. Δίδαξέ μας την ελευθερία που έχει το ζαρκάδι στο δάσος και το άλογο στη στέπα». «Δεν είμαι δάσκαλος, είμαι ένας άνθρωπος μονάχος και επειδή δεν είχα γυναίκα και παιδιά να νοιαστώ, μπόρεσα και αψήφισα τη διαταγή του βασιλιά. Δεν χρειάστηκε να μάθω τίποτα, μόνο να μην ξεμάθω να περπατάω». Τι θα μπορούσε να διδάξει κάποιος που δεν ξέμαθε ποτέ του? Όμως τα παιδιά επέμεναν. Ο γέρος τους κράτησε και μέρα με τη μέρα, σιγά σιγά, οι μύες τους δυνάμωσαν και μπόρεσαν να σταθούν τελικά στα πόδια τους. Και κατάφεραν να κουβαλούν το σώμα τους και βάλθηκαν να τρέχουν και να χορεύουν ξεχασμένους παλιούς χορούς. Σαν κατάλαβαν πως ήταν έτοιμοι, ξεκίνησαν για το χωριό χωρίς τα δεκανίκια τους και με το σώμα στιτό. Και καθώς έφτασαν στο χωριό, τρέχοντας και χορεύοντας και κάνοντας τούμπες για να δείξουν σε όλους τους ανθρώπους πως μπορούσαν να τα καταφέρουν χωρίς τα δεκανίκια τους. Και τότε δεν έμεινε κανείς να μην τους ακολουθήσει. Όλοι λοιπόν πέταξαν τα δεκανίκια τους και προσπάθησαν μαζί με τους νέους που ήρθαν από το βουνό να συμμετέχουν στο χορό και στο τρέξιμο. Ο γέρος τους φώναζε «Όχι, περιμένετε, δεν ήρθε ακόμα η ώρα, περιμένετε». Όμως κανένας δεν τον άκουγε και δεν έμεινε κανείς που να μην πέσει ανήμπορο στο χώμα. Και έτσι γέμισαν όλοι σπασίματα και πληγές και από παντού ακούγονταν ουρλιαχτά και φωνές. Και έγινε ταραχή μεγάλη και ήρθαν στρατιώτες και έπιασαν τους ταραχοποιούς και οι δικαστές τους δίκασαν ξεθάβοντας τον παλιό νόμο. Σκληρός ο νόμος, αλλά νόμος, είπε ο καινούριος βασιλιάς. Η ποινή είναι θάνατος. Έτσι ο γέρος και μαζί με αυτόν οι νέοι χάθηκαν και όλα ξαναγύρισαν στον παλιό γνώριμο ρυθμό που έδιναν τα δεκανίκια. Και ποτέ πια κανείς δεν τόλμησε να περπατήσει χωρίς στήριγμα σε εκείνη την πολιτεία. Και από τότε οι παραμυθάδες μαζί με τα υπόλοιπα παραμύθια λένε και μια ιστορία παράξενη, πως κάποτε σε κάποιο μέρος του κόσμου οι άνθρωποι περπατούσαν με το σώμα στιτό και τα χέρια ελεύθερα. Δεν ήμουν εκεί για να ξέρω αν όλα αυτά είναι αληθινά ή όχι. Ξέρω όμως ότι όταν ο άνθρωπος αρμενίζει στη θάλασσα της ζωής για χρόνια πολλά, χωρίς δεκανίκια, με τις δικές του δυνάμεις και με όπλα του την αγάπη και τη δικαιοσύνη, ξέρει πως κάθε φουρτούνα τη διαδέχεται η Ξαστεριά, η Γαλήνη και τα πιο όμορφα λιμάνια. Ελπίζουμε να σας άρεσε η ιστορία. Καλό σας βράδυ. Σκάσουν κανένα που γίνονται τέτοια.